Εδώ είναι η προπόνηση. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα. Κάποτε το skateboarding ήταν ένα άθλημα πλατείας, πεζοδρομίου και δρόμου. Τώρα λοιπόν, εκτός ότι έχει γίνει ολυμπιακό άθλημα, υπάρχουν και χώροι που μπορούν τα παιδιά να προπονούνται και να προπονούνται με ασφάλεια. Δίπλα μου έχω τον κύριο Μάνο Τσιράκη, ο οποίος είναι προπονητής και ιδρυτής του ομίλου αυτού, ο οποίος θα μας πει, του τμήματος ακριβώς, ο οποίος θα μας πει λίγα παραπάνω πράγματα. Στην Καλιθέα είσαστε, να πούμε, στο στάδιο της Καλιθέας, από μέσα είστε, πού ακριβώς? Είμαστε στη Μαρίνα Καλιθέας, ανάμεσα στο beach volley και στο taekwondo. Α, στη Μαρίνα, όχι στο γήπεδο. Στη Μαρίνα, μάλιστα. Για να ξέρει και ο κόσμος. Μπροστά στο γήπεδο. Ναι, κατάλαβα. Να πούμε ότι εκτός ότι βρισκόμαστε στην Καλιθέα, βρισκόμαστε στο skate park του Έσπερου. Και είναι, η ομάδα Έσπερου, να πούμε, ιστορική ομάδα στην Καλιθέα, ιδιαίτερα στο μπάσκετ. Ακριβώς. Είναι μπασκετικός σύλλογος, αλλά είναι πρωτοπόρος και σε άλλα πράγματα. Δηλαδή έχουμε και skateboard και roller. Και εσείς είσαστε ο υπεύθυνος, σωστά? Είσαστε ο υπεύθυνος, ο οποίος έχει οργανώσει όλο αυτό εδώ που βλέπουμε. Είμαι υπεύθυνος στο skateboard και στα roller. Να ρωτήσω κάτι, η προπόνηση, εμείς των παραδοσιακών αθλημάτων ξέρουμε, τα βαρέα αθλήματα θέλουν καλή φυσική κατάσταση και βάρη. Οι δρόμοι θέλουν ειδική άσκηση βαρών και πάρα πολλά χιλιόμετρα να τρέχεις ή sprint ή μεγαλύτερες αποστάσεις. Πέραν αυτό που βλέπουμε, για να έχουν καλή φυσική κατάσταση οι αθλητές σας, τι ακριβώς πρέπει να γίνεται? Κάνουν βάρη, κάνουν ενόργανοι, ποια είναι η προπόνηση πέραν το να μαθαίνεις φιγούρες? Η ενδυνάμωση είναι μέρος που πρέπει να κάνουν, αλλά πιο πολύ είναι να κάνουν εξάσκηση με το skateboard. Ναι, γιατί είναι και η φυσική ενδυνάμωση. Τα πόδια δυναμώνουν με όλα αυτά, ναι, βέβαια. Η ισορροπία είναι. Ακριβώς. Η ισορροπία είναι γερά πόδια. Και γερά πόδια. Συνέχεια πρέπει να κάνεις εξάσκηση. Δηλαδή να πέφτεις, να σηκώνεσαι και ξανά το ίδιο μέχρι να το κάνεις όσο πιο τέλειο γίνεται. Πρέπει να έχεις και μια τεχνική πτώσης για να μην έχουμε άλλα. Να ξέρεις πώς πέφτεις. Πώς να πέφτεις χωρίς να χτυπάς. Πείτε μου κάτι, έχουμε πανελλήνιο πρωτάθλημα, έχουμε διασυλλογικό πρωτάθλημα. Πώς λειτουργεί? Έχουμε πανελλήνιο πρωταθλήματα. Δηλαδή, την άλλη εβδομάδα, το άλλο Σαββατοκύριακο, στο Γαλάτσι θα έχουμε το δεύτερο πανελλήνιο πρωτάθλημα. Το οποίο είναι με ηλικίες, παιδες, έφηβοι, ενήλικες, νεάνιδες, άντρες, γυναίκες. Είναι κάτω από 14, είναι για όλους. Είναι κάτω από 14. 14 με 18 και άνω το 19. Αγόρια και κορίτσια. Άρα, γιατί κάνουν και κορίτσια. Δεν είναι μόνο. Είναι παιδες, να το πω έτσι. Είναι έφηβοι και μετά από τα 19 είναι η αντρική και η γυναική ηλικία. Τρεις κατηγορίες. Ναι. Τρεις ηλικιακές κατηγορίες. Τα skateboard που χρησιμοποιείται είναι αυτά που βλέπουμε και σε πλατείες, είναι ειδικά skateboard? Όχι, είναι αυτά που είναι και στις πλατείες. Αυτά. Ιωάννα, κάτι πήγες να ρωτήσεις και σε διέκοψα, συγγνώμη. Ήθελα να ρωτήσω πόσες ώρες χρειάζεται η προπόνηση για να μπορέσουν να ανταποκριθούν? Το τμήμα των αρχαρίων κάνει 2 φορές την εβδομάδα και των προχωρημένων, ενώ το αγωνιστικό και 3. Και το αγωνιστικό κάνει και ενδυνάμωση. Αυτό που είπαμε στην αρχή. Ναι. Και από τι ηλικία ξεκινάνε? Από 5. Από 5 χρονών μπορεί να ξεκινήσει. Ο μεγαλύτερος σε ηλικία αθλητής είναι πόσο που έχετε? Είναι ο Τόμας που είναι στα 35. Δεν είναι μεγάλος, αλλά να πω εγώ ότι στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού η νικήτρια στο σκέιτ ήταν 14 και στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Τόκιο η νικήτρια ήταν 13 χρόνων. Άκου τώρα, είναι μικρές ηλικίες, ναι, μικρές. Να πούμε όμως ότι είναι και πολύ επικίνδυνο στον δρόμο αυτό, έτσι. Γιατί πολλά παιδιά, επειδή από εκεί ξεκίνησε, από τον δρόμο ξεκίνησε σαν ένα δεν ξεκίνησε σαν άθλημα. Ξεκίνησε ως περιθωριακό σπορ, αλλά μπήκε στα σαλόνια. Ναι, μπήκε στα σαλόνια. Καλημέρα, ευχαριστούμε, καλή προπόνηση, να είστε καλά.